Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, η ώρα είναι 1/4 μετά τις 12. Έχω τη χαρά και την τιμή να έχω στην άλλη άκρη της γραμμής τον ένα μεγάλο τραγουδιστή και συνθέτη και στιχουργό, τον κύριο Βασίλη Καζούλη. Καλημέρα Βασίλη, καλώς ήρθες στο Ράδιο Θήβα. Καλημέρα, καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση της πρόσκλησης. Και εγώ ευχαριστώ. Βασίλη, εγώ ανήκω σε μια γενιά με τις ανέμελες, των ανέμελων εκείνων εποχών και μεγάλωσα κι εγώ όπως και χιλιάδες άλλοι φίλοι μας με τα τραγούδια σου. Χαίρομαι πολύ που μου το λες αυτό. Τυχαίνει όλα αυτά τα χρόνια που ταξιδεύω και παίζω τη μουσική μου σε διάφορους χώρους, σε διάφορες πόλεις, να μου λένε πολύ ωραία πράγματα γύρω από τα τραγούδια μου, και αυτό είναι και η δικαίωση και η χαρά μου που ασχολήθηκα με την τραγουδοποιία και με τη μουσική που την αγαπώ ιδιαίτερα από παιδί, που έτυχε να είναι το χόμπι μου και το επάγγελμά μου τελικά. Βεβαίως. Τα τραγούδια τώρα, το «Αν ήσουν άγγελος», το «Αεροπλάνο», η «Φανή», η «Αμοργός», έχουν μείνει στην ιστορία και είναι διαχρονικά τραγούδια, ακούγονται για σήμερα ευχάριστα, γεμίζοντας το μυαλό μας με ένα φάσμα εικόνων και συναισθημάτων από το παρελθόν. Ευτυχώς, αυτό μου δίνει την ευκαιρία να συνεχίσω, ξέρεις, και να νιώθω ότι αυτό που έγινε ήταν για καλό και για να μπορώ να επικοινωνώ με τον κόσμο, να χαίρομαι με αυτό που κάνω. Σημασία έχει να παίρνεις από αυτό που δημιουργείς, να παίρνεις και να δίνεις. Δεν είναι ένα πράγμα που είναι μονομερές. Δεν θα μπορούσε δηλαδή να το κάνω αυτό μόνος μου και να μην έχει ανταπόκριση. Δεν θα μπορούσε να σταθώ σε αυτό το χώρο, με αυτή την έννοια. Και χαίρομαι ιδιαίτερα. Μάλιστα. Τώρα, Βασίλη, η κρίση γενικότερα, τι πρόσημο έφερε στη μουσική, θετικό ή αρνητικό, και τι γίνεται γενικότερα έτσι με τη σημερινή μουσική? Παράγονται τραγούδια σήμερα? Η κρίση είναι γενική, είναι κοινωνική, δεν είναι μόνο οικονομική. Είναι μια κατάσταση που περνάμε τα τελευταία χρόνια σε σχέση με ό,τι ήμασταν και το οποίο κοντεύουμε να το χάσουμε. Είναι πολλά τα στοιχεία που έχουν παίξει πολύ αρνητικό ρόλο τα τελευταία χρόνια. Εγώ θυμάμαι από φοιτητής που αλλάζαν πράγματα και πάντα ήταν προς το χειρότερο. Δηλαδή δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε αυτά που είναι η βάση μας, με αυτή την έννοια. Αυτό αφορά και τη μουσική βέβαια. Πλην όμως, εγώ επειδή είμαι φύση αισιόδοξος άνθρωπος, πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Ο καθένας πρέπει να αγωνίζεται από τη μεριά του για το καλό. Δηλαδή εγώ είμαι μουσικός, πρέπει να λέω την αλήθεια μου στην τέχνη. Ο καθένας στο πόστο του πρέπει να είναι αληθινός, με αυτή την έννοια, και να ξεκινάμε να διορθώνουμε τον εαυτό μας για να διορθώνουμε την κοινωνία. Με αυτή την έννοια. Και θέλω να πιστεύω ότι θα ξεπεράσουμε αυτή τη δυσκολία, γιατί είναι όντως πολύ μεγάλη δυσκολία και αφορά όλους μας. Δεν αφορά μόνο τον κόσμο που κάνει μια πιο απλή εργασία, αφορά και τους ανθρώπους που υποτίθεται ότι είναι πιο, ας πούμε, ευεργετημένοι και ζουν πιο άνετα. Δεν είναι. Είναι δύσκολα για όλους. Και όλη αυτή η κατάσταση μας έχει φέρει έτσι σε μια χαμηλή ψυχολογία, με δυσκολίες όλους μας να επιβιώσουμε στην καθημερινότητά μας. Όμως θα πηγαίνουμε με αισιοδοξία και ελπίδα, όλα θα πάνε καλά. Πολύ ωραία. Τώρα για να γυρίσουμε πάλι στη μουσική πίσω, πιστεύεις ότι τα ακούσματα στην Ελλάδα σε σχέση με το χθες έχουν αλλάξει, τα ακούσματα γενικότερα στη μουσική, στην ελληνική μουσική? Υπάρχει, δεν νομίζω, υπήρχε πάντα καλό και κακό τραγούδια, στο πούμε γενικότερα. Πλην όμως οι ευκαιρίες παλιότερα ήταν, μάλλον υπήρχε πιο πολύς χώρος για νέες δημιουργίες, για όλα αυτά. Τώρα υπάρχει μια πληθώρα παραγωγών, αλλά δεν προλαβαίνουν τα τραγούδια να φανούν στον κόσμο και να φτάσουν στον κόσμο. Παλιότερα, ας πούμε, υπήρχαν τα ελεύθερα ραδιόφωνα, δηλαδή παίζανε η παραγωγή αυτό που επιλέγανε κτλ. Τώρα έχουμε φτάσει σε μια εποχή όπου αυτό δεν γίνεται πια, και αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Έχει έρθει και στην Ελλάδα, το ξέρουν και το λένε και όλοι οι συνάδελφοι. Δηλαδή υπάρχει ένα playlist πλέον. Δεν είναι τα τραγούδια που μπορεί να διεπιλέξει ο καθένας και να βγουνε, αν ένα τραγούδι αξίζει να βγει μόνο του πέρα. Με αυτή την έννοια. Επίσης έχουμε πάει από την δισκογραφία στα reality, σε όλα αυτά που, αν θέλετε, είναι κάπως γρήγορα και κάπως σαν να μην μπορεί, ας πούμε, να φτάσει ολοκληρωμένο το τραγούδι στον κόσμο, αλλά να γίνεται μέσα από τη διαφήμιση και από την προώθηση. Που και αυτό δεν είναι καλό για μένα. Δηλαδή, το τραγούδι έχει ημερομηνία λήξης, φαντάζομαι, ένα τέτοιο τραγούδι, έτσι δεν είναι, που θα βγει από ένα reality?
Κοιτάξτε, έτσι κι αλλιώς πάντα η αλήθεια θα μείνει, δεν το συζητώ. Απλά είναι η εποχή, μια εποχή υπερπληροφόρησης και δεν σου δίνει την ευκαιρία να γίνει ομαλά μια κατάσταση. Δηλαδή ένα τραγούδι παλιά όταν άξιζε έβρισκε το χώρο του. Τώρα δεν βρίσκει το χώρο του πια. Είναι πολύ δύσκολο με αυτή την έννοια. Ευελπιστούμε όμως ότι τα πράγματα θα πηγαίνουν καλύτερα. Σε βρίσκω αισιόδοξο και μ' αρέσεις. Τώρα να πούμε για την καινούργια δουλειά που ετοιμάζεις μετά από πολύ καιρό, έτσι. Ναι, έχει κυκλοφορήσει ήδη αυτή η δουλειά. Είναι απλά λόγω της καταστάσεως τώρα με τις εταιρείες που τα πράγματα είναι πιο δύσκολα από ό,τι παλιότερα. Αποφάσισα να τα βγάλω διαδικτυακά, δηλαδή μέσα από τα iTunes και από διάφορα ηλεκτρονικά μαγαζιά. Δηλαδή είναι digital album, έτσι λέγονται ναι, αυτά. Ναι. Κυκλοφόρησε ήδη και σιγά σιγά παίζουμε τα τραγούδια στα live. Χαίρομαι που το έκανα έτσι, διότι δεν έβρισκα και καλύτερο τρόπο. Και είναι μια άλλη εποχή τώρα στη μουσική, σε όλα αλλάζουν όλα. Δηλαδή πολλοί εκδίδουν τα CD από εφημερίδες από εδώ από εκεί. Τέλος πάντων, εγώ θεώρησα καλό να τα βγάλω ηλεκτρονικά από το διαδίκτυο. Είναι τα καινούργια τραγούδια που γράφει τα τελευταία χρόνια. Ναι, έπαιξα ένα προηγουμένως. Ορίστε. Έπαιξα ένα από τα καινούργια προηγουμένως. Αυτό είναι που μιλάει και για την εποχή, αν θέλεις. Αυτά που τη σύγχρονη εποχή, ναι, ακριβώς. Οπότε η σχέση σου με το διαδίκτυο καταλαβαίνω ότι είναι πολύ καλή, έτσι. Δεν θα το έλεγα ότι είναι πολύ καλή. Το προσπαθώ όμως, διότι είναι ο σύγχρονος τρόπος, με την έννοια ότι μου δίνεται ευκαιρία κι εγώ, ας πούμε, μέσα από από αυτό το πράγμα να προωθήσω τη δουλειά μου, να επικοινωνώ με τον κόσμο, με τα Facebook και όλα αυτά που, εντάξει, είναι πια μια καθημερινότητα για όλους μας. Όπως δεν υπήρχε παλιά το κινητό τηλέφωνο και εγώ δεν έπαιρνα παλιά, αλλά αναγκάστηκα και πήρα και κομπιούτερ για να κάνω, να στείλω φωτογραφίες, να επικοινωνήσω και όλα αυτά. Το ουσιαστικότερο όμως είναι η επαφή με τον κόσμο στους χώρους που παίζω. Αυτό είναι το σημαντικότερο για μένα και το κάνω πάρα πολλά χρόνια. Είμαι από τους πρώτους που αρχίσανε να παίζουν, ας πούμε, το χειμώνα στις επαρχίες, σε διάφορες πόλεις, όχι μόνο στην Αθήνα. Και το αγαπώ ιδιαίτερα αυτό, και το ταξίδι και τη μουσική και την επικοινωνία με τον κόσμο στην πόλη του, ας πούμε. Είναι πολύ ουσιαστικό για μένα και πιστεύω και για τον κόσμο. Χαίρετο κόσμος να μας βλέπει από κοντά. Βεβαίως. Και να πω ότι την Πέμπτη θα σε έχουμε εδώ σε Θήβα, στον Ταλκάπο, όπου θα τραγουδήσεις, έτσι. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Έχω πολλά χρόνια να έρθω εκεί και θα είναι μια ευκαιρία να σας δω από κοντά. Έχεις ξαναπαίξει στη Θήβα, Βασίλη? Έχω παίξει πριν από αρκετά χρόνια, μπορεί να είναι και 10-15 χρόνια. Ναι. Δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν συναυλία, μάλλον ήταν συναυλία ανοιχτή. Και εκεί γύρω από αυτά τα μέρη έχω παίξει αρκετές φορές, αλλά έχω περάσει πολλά χρόνια πια. Ναι. Θα περιμένουμε να σε δούμε εδώ πέρα στον Ταλκάπο την Πέμπτη. Τώρα αυτό γίνεται σε ένα πλαίσιο έτσι περιοδιών που κάνεις γενικότερα περιοδίες στην Ελλάδα ή και στο εξωτερικό? Βεβαίως, έχει τύχει και στο εξωτερικό, αλλά έχω επιλέξει να παίζω σε μικρούς χώρους, σε μικρές μουσικές σκηνές, σε μπαράκια, και αυτό, αν θέλεις, το αγαπούσα από φοιτητής που έπαιζα εδώ στην Αθήνα με την κιθάρα μου τότε, έπαιζα σε διάφορα μπαράκια, κιθάρα, φωνή. Μετά βρήκα και μουσικούς, έκανα κάποια σχήματα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα σε μικρούς χώρους. Και το κάνω χειμώνα, καλοκαίρι, όλα αυτά τα χρόνια. Και έχω παίξει και σε μεγαλύτερες συναυλίες βεβαίως, αλλά αν θέλεις, αυτό μου είναι πιο οικείο και πιο οικογενειακό, ας το πούμε. Ναι, βεβαίως. Και όντως είναι έτσι με τις κιθαρούλες. Όντως είναι πιο οικογενειακό και πιο φιλικό το περιβάλλον, ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Βασίλη, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Θα περιμένουμε την Πέμπτη να σε δούμε και από κοντά, να σε απολαύσουμε εκεί στον Ταλκάπο, στην πλατεία στη Θήβα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ στην εκπομπή Ενεργός Πολίτης του Ραδιο Θήβα. Τα λέμε την Πέμπτη, εντάξει. Να είσαι καλά, και εγώ ευχαριστώ, Νίκο, για τη φιλοξενία. Χαιρετισμούς σε όλους, ευχαριστώ για όλα. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Αυτός ήταν, φίλες και φίλοι,